Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Απόψε είναι 5η, 14 Νοεμβρίου του 2024. Η απόψινή εκπομπή θα έχει ιδιαίτερο πρόγραμμα. Θα αναφερθούμε στην πορεία της Τουρκίας στον 20ο αιώνα που έχει τη σημασία της. Στη συνέχεια θα κάνουμε μία αναφορά και στο Κυπριακό και στα ελληνοτουρκικά και θα κλείσουμε με μία αναφορά στα τεκτενόμενα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Θεωρώ ότι έχει τεράστια σημασία να γνωρίζουμε, δεν έχει σημασία αν είναι η ειδικότητά μας αυτή, να γνωρίζουμε ποια είναι η Τουρκία, ποια είναι η νέα Τουρκία, εννοώ μετά το 1923, ποια είναι η πορεία της, πώς εξελίχθηκε αυτά τα 101 χρόνια, ποια είναι τα χαρακτηριστικά της, ποια είναι η φύση της και τι ρόλο θα παίξει στην επόμενη περίοδο το κουρδικό, σε περίπτωση που το κουρδικό, όπως είπαμε, διότι δεν μπορεί να υπάρχουν οι συνθήκες, να δημιουργούνται οι συνθήκες, αλλά κανείς δεν γνωρίζει ποια θα είναι η εξέλιξή του. Εάν όμως τελικώς οι ΗΠΑ, όπως φαίνεται, αποφασίσουν μαζί με το Ισραήλ να αναδείξουν το κουρδικό, τότε θεωρώ ότι θα έχουμε τις σημαντικότερες εξελίξεις για τον ελληνισμό, την Κύπρο δηλαδή και την Ελλάδα, τα τελευταία 100 χρόνια. Θα επηρεάσουν τη βιωσιμότητα και της Κυπριακής Δημοκρατίας, αλλά και της Ελληνικής Δημοκρατίας οι εξελίξεις περί το κουρδικό. Και θεωρώ ότι με το κείμενο που θα σας διαβάσω, δικό μου κείμενο, αυτό πιστεύω ότι θα γίνει περισσότερο αντιληπτό και πιστευτό, γιατί όλοι δεν μπορούν να πιστεύουν τα ίδια πράγματα. Ο τίτλος είναι «Ένας νέος κόσμος ανοίγεται μπροστά μας». Λοιπόν, ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ήταν αυτός που οδήγησε στη διάλυση 4 αυτοκρατοριών. Γερμανική, Αυστρο-Ουγγρική, Αυστριακή δηλαδή, η Ρωσική και η Οθωμανική. 4 αυτοκρατορίες διαλύθηκαν και γεννήθηκε ένας κόσμος πριν από 100 χρόνια. Και χάραξε τα σύνορα στην Ευρώπη, στην περιοχή της Μέσης Ανατολής και της Ανατολίας, ενώ έγινε προσπάθεια από τους νικητές να καθοριστεί και μία παγκόσμια τάξη, ίσως για πρώτη φορά, με την ίδρυση της κοινωνίας των εθνών. Μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο έχουμε την ίδρυση της κοινωνίας των εθνών. Από τους νικητές φυσικά. Ακολούθησε ο Μεσοπόλεμος, μεταξύ Πρώτου και Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Και η υπογραφή της συνθήκης των Βερσαλιών, ακολούθησε η υπογραφή της συνθήκης των Βερσαλιών και ο Μεσοπόλεμος. Η συνθήκη των Βερσαλιών που τερμάτισε επίσημα τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ανάμεσα στην Αντάντ και τη Γερμανική Αυτοκρατορία και επέβαλε σκληρούς όρους στο Βερολίνο, οι οποίοι αυτοί όροι προκάλεσαν έντονη δυσφορία και οργή στο γερμανικό λαό. Επειδή πρέπει ο νικητής να σκέφτεται και την επόμενη μέρα. Δεν τη σκέφτηκαν τότε και την πληρώσαμε όλοι μας με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτήν την οργή εκμεταλλεύτηκαν επιχειρηματικοί και στρατιωτικοί κύκλοι στη Γερμανία, οι οποίοι στήριξαν το Εθνικοσοσιαλιστικό Γερμανικό Εργατικό Κόμμα και άνοιξαν το δρόμο στον Χίτλερ για την κατάληψη της εξουσίας και τα όσα επακολούθησαν. Αν οι ηγέτες των χωρών που εξήλθαν νικητές από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο είχαν διαβάσει ιστορία, και εδώ είναι το τεράστιο πρόβλημα με τους Έλληνες ηγέτες που δεν διαβάζουν ιστορία, αν είχαν διαβάσει ιστορία και είχαν μελετήσει τη συντριπτική νίκη του Ηρακλείου τον 7ο αιώνα εναντίον των Περσών, θα είχαν αντιληφθεί ότι η νίκη εναντίον του αντιπάλου, όταν δεν είναι υπολογισμένη και οριοθετημένη, μπορεί να φέρει την καταστροφή, μπορεί να φέρει και την ήττα. Τότε ο Ηράκλειος συνέτρεψε τους Πέρσες, οι οποίοι οι Πέρσες μέχρι τότε κατήχαν την έφορη ημισέλινο. Η έφορη ημισέλινος είναι Συρία, Ιορδανία, Παλαιστίνη και συν να φτάνει μέχρι την διόρυγα του Σουέζ. Τότε λοιπόν ο Ηράκλειος συνέτρεψε τους Πέρσες με αποτέλεσμα
να υποχωρήσει η περσική επιρροή από την έφορη ημισέλινο και να εμφανιστούν οι Άραβες στην περιοχή αντί των Περσών, οι οποίοι στη συνέχεια κατενίκησαν τα στρατεύματα του Ηρακλείου στη μάχη του Ιερομοίακος ποταμού κοντά στη σημερινή Ντερά της Συρίας, η οποία κατοικείται από τους Δρούζους, που εκεί υπάρχει σχεδιασμό στην Ουάσιγκτον από το 2005 να γίνει ένα αυτόνομο κρατήδιο των Δρούζων. Για τους Δρούζους θα μιλήσουμε ίσως μια άλλη φορά, να δούμε τι είναι οι Δρούζοι. Οι Δρούζοι είναι μια θρησκευτική μειονότητα που κατοικεί στη Συρία, στο Λίβανο και στο Ισραήλ, στα υψώματα του Γκολάν, η οποία θρησκεία τους είναι ένα συμπίλημα ιουδαϊκής, χριστιανικής και μουσουλμανικής θρησκείας. Η μάχη εκείνη του Ιερομοίακος ποταμού σήμανε την απαρχή της συρρίκνωσης της ισχύως της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινουπόλεως και την επικράτηση των Αράβων στην έφορη ημισέλινο, στη Μέση Ανατολή και στη Βόρειο Αφρική μέχρι και την Ιβηρική Χερσόνησο. Με άλλα λόγια, η νίκη του Ηρακλείου δρομολόγησε τη δική του ήττα από τους Άραβες και στην κυριολεξία άλλαξε την παγκόσμια ιστορία στο βαθμό που αυτή επηρεάζεται από τον αραβικό παράγοντα που έχει επικρατήσει από την Ανατολική μέχρι τη Δυτική Αφρική, τη Βόρεια Αφρική και φυσικά σε ολόκληρη σχεδόν την Αραβική Χερσόνησο και τη Μέση Ανατολή. Το ίδιο συνέβη και με την συνθήκη των Βερσαλιών, η οποία η νίκη επί των Γερμανών και κυρίως όμως η συνθήκη που επέβαλε ταπεινωτικούς όρους στους πολίτες, αυτοί οι ταπεινωτικοί όροι οδήγησαν στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Εκεί βρήκε έφορο έδαφος ο Χίτλερ και αυτοί που τον υποστήριζαν και έτσι φτάσαμε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μετά το πέρας του οποίου οι νικητές προχώρησαν στη μετεξέλιξη της κοινωνίας των εθνών, δημιουργώντας τον Οργανισμό των Ηνωμένων Εθνών και το Συμβούλιο Ασφάλειας των Ηνωμένων Εθνών. Οι αποφάσεις του Συμβουλίου, αυτά τα έκαναν οι νικητές, πάντα είπαμε μετά από ένα παγκόσμιο πόλεμο, οι νικητές είναι αυτοί που καθορίζουν τις ισορροπίες του παγκόσμιου συστήματος, και στο Συμβούλιο Ασφαλείας, το οποίο παράγει διεθνές δίκαιο, οι αποφάσεις του αποτελούν μέρος του διεθνούς δικαίου και οι οποίες όμως είναι υπό την αίρεση των 5 μονίμων μελών: Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Βρετανία, Γαλλία, Ρωσία και Κίνα. Αν έρθει ένα ψήφισμα και μία από αυτές τις χώρες, επειδή δεν της αρέσει, επειδή θίγονται τα συμφέροντα της, πει όχι, δεν θα εγκριθεί, το ψήφισμα αυτό δεν εγκρίνεται και δεν γίνεται μέρος του διεθνούς δικαίου. Μετά το πέρας του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, διαμορφώνεται μια νέα παγκόσμια τάξη πραγμάτων, με την πρώτη ρογμή ανάμεσα στην υποχρεωτική συμμαχία των νικητών να εμφανίζεται ακόμα και πριν το τέλος του πολέμου, όταν τα σοβιετικά στρατεύματα έφτασαν στην καρδιά της Ευρώπης. Δηλαδή μπορεί να ήταν νικητές σύμμαχοι έναντι του Χίτλερ, όμως όταν άρχισε να διαφαίνεται το τέλος του πολέμου, ήδη είχε εμφανιστεί η ρογμή μεταξύ των συμμάχων, δηλαδή μεταξύ της Δύσης και της Σοβιετικής Ένωσης. Αυτή η ρογμή, προϊόντος του χρόνου, μετατρέπεται σε βαθύ ρήγμα που οδηγεί στην ίδρυση του ΝΑΤΟ από τη μία πλευρά και του Συμφώνου της Βαρσοβίας από την άλλη, μετά από 5-6 χρόνια. Και αυτή όλη η κατάσταση οδηγεί στον ψυχρό πόλεμο και στην ισορροπία του τρόμου, η οποία ανατράπηκε και αυτή μετά την κατάρρευση του ενός πόλου, της Σοβιετικής Ένωσης, και τη διάρρηση του Συμφώνου της Βαρσοβίας. Έκτοτε, από το 1990 δηλαδή, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αποτελούν τη μοναδική οικονομική και στρατιωτική δύναμη, υπερδύναμη, όμως σταδιακά η Ρωσία, μετά από μία περίοδο αποσύνθεσης, αρχίζει να ανακάμπτει και ανασυντάσσει την οικονομία και κυρίως το πυρηνικό της οπλοστάσιο, ενώ η Κίνα εξελίσσεται και αυτή σταδιακά σε μία οικονομική υπερδύναμη και βήμα-βήμα κάνει κινήσεις να αναδειχθεί σε υπολογίσιμη παγκόσμια στρατιωτική δύναμη.
είναι πλέον φανερό ότι οι εξελίξεις οδεύουν προς μια νέα παγκόσμια τάξη. Από τον διπολικό κόσμο, ΝΑΤΟ, σύμφωνα της Βαρσοβίας, περάσαμε στον μονοπολικό κόσμο, απόλυτη επικράτηση των ΗΠΑ, και τώρα βρισκόμαστε στο μεταβατικό στάδιο της δημιουργίας του λεγόμενου πολυπολικού κόσμου. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, που χωρίζει και πάλι τον κόσμο σε δύο στρατόπεδα, με τη Δύση να στηρίζει την Ουκρανία και τον λεγόμενο Παγκόσμιο Νότο, Ρωσία, Κίνα και ο Παγκόσμιος Νότος, να στηρίζει ή να μην καταδικάζει την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, επιταχύνει τη μετάβαση σε έναν πολυπολικό κόσμο, εξέλιξη που θα απαιτήσει την αναδιαμόρφωση του Συμβουλίου Ασφαλείας με τη συμμετοχή και άλλων μονίμων μελών. Τι θέλω να πω με αυτό? Όπως είδαμε, μετά από 2 παγκοσμίους πολέμους είχαμε αναδιαμόρφωση της παγκόσμιας τάξης πραγμάτων. Προσέξτε, μην τα μπλέκουμε, αφήστε τη νέα τάξη πραγμάτων. Άλλο πράγμα αυτό. Οι νικητές μετά από ένα παγκόσμιο πόλεμο δημιουργούν ένα σύστημα ισορροπιών στον κόσμο. Αυτή είναι παγκόσμια τάξη πραγμάτων. Στους 2 παγκοσμίους πολέμους λοιπόν είχαμε κοινωνία των εθνών, στο δεύτερο παγκόσμιο είχαμε τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, αλλά τώρα που βρισκόμαστε, ξέρετε, δεν έχει κηρυχτεί ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Άτυπα όμως, αυτά που βιώνουμε, είτε στα 2 μεγάλα μέτωπα, είτε στον εμπορικό πόλεμο που έχει αρχίσει, με τις κυρώσεις, όλα αυτά μπορούν να χαρακτηριστούν ως ένας άτυπος τρίτος παγκόσμιος πόλεμος. Η ανθρωπότητα βρίσκεται σε ένα μεταβατικό στάδιο και εκ των πραγμάτων, μετά το τέλος του πολέμου της Ουκρανίας και του πολέμου της Μέσης Ανατολής, που πλέον έχει ξεφύγει, δεν είναι Γάζα ούτε καν Λίβανος. Εκεί έχουμε έναν πόλεμο στη Μέση Ανατολή. Μετά λοιπόν από την ολοκλήρωση και αυτού του πολέμου, να δούμε, εύχομαι να τελειώσουν όλα, και ο πάνω πόλεμος και ο κάτω, χωρίς περιπέτειες για όλη την ανθρωπότητα, τότε πιστεύω ότι θα έχει διαμορφωθεί και ο νέος κόσμος. Άρα βρισκόμαστε άτυπα σε έναν ακήρυκτο παγκόσμιο πόλεμο, ο οποίος δεν είναι απαραίτητα, δεν έχει τα χαρακτηριστικά ενός θερμού πολέμου. Είναι εμπορικός πόλεμος, είναι κυρώσεις, είναι... Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα. Με άλλα λόγια, μπορεί να μην έχει ξεσπάσει φανερά ο τρίτος παγκόσμιος πόλεμος, αλλά πρακτικά οδηγούμαστε σε υποχρεωτικό μετασχηματισμό των παγκοσμίων ισορροπιών και της παγκόσμιας τάξης, που στις 2 προηγούμενες φορές έγινε μετά από παγκοσμίους πολέμους. Η εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ τις 7 Οκτωβρίου του 2023 άνοιξε τον ασκό του αιώλου για τα όσα επακολούθησαν και θα ακολουθήσουν, και υπάρχουν σοβαρές πιθανότητες να αλλάξουν το χάρτη της περιοχής όπως αυτός χαράχτηκε στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Φεύγουμε από τα γενικά και πάμε τώρα, επικεντρώνουμε την αναφορά μας στη Μέση Ανατολή. Η εισβολή της Χαμάς λοιπόν, ασχέτως δεν λέμε τώρα ακούστε, εδώ δεν λέμε ποιος έχει δίκιο, ποιος έχει άδικο, τι θα έπρεπε να γίνει, δεν λέμε αυτά. Προσπαθούμε να αναλύσουμε τα γεγονότα και να δούμε τι μπορεί να συμβεί. Γιατί έχει τεράστια σημασία για την Κύπρο και την Ελλάδα αυτό που συζητάμε τώρα, αυτό που σας αναλύω. Πάμε να δούμε λοιπόν. Να το ξαναπώ. Η εισβολή της Χαμάς στο Νότιο Ισραήλ τις 7 Οκτωβρίου του 2023 άνοιξε τον ασκό του αιώλου, και τα όσα επακολούθησαν και θα ακολουθήσουν, υπάρχουν σοβαρές πιθανότητες να αλλάξουν το χάρτη της περιοχής που χαράχτηκε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Δηλαδή, με την διάλυση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ιδρύθηκαν τα κράτη για το περιόν ο λόγος. Όλα τα κράτη, και θα δούμε παρακάτω. Τότε οι νικητές αποφάσισαν να μοιράσουν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ένα ιστορικό έθνος της περιοχής σε 4 κράτη. Το Ιράν, την Τουρκία, τη Συρία και το Ιράκ. Πρόκειται για το κουρδικό έθνος, τους καρδούχους του Ξενοφόντα, η κάθοδος των Μυρίων, όταν οι Μύριοι προσπαθούσαν να επιστρέψουν στην Ελλάδα,
χάθηκαν στα αχανή οροπέδια της Ανατολικής Ανατολίας. Και εκεί, λέει ο Ξενοφόντας, πριν φτάσουν στον Παριάδρη και αντικρίσουν τον εύξηνο πόντο και αναφωνήσουν το θάλατα, παρεμπιπτόντως δεν είμαστε σίγουροι από ποια περιοχή ήταν τη θάλασσα, αλλά αυτοί που κατά γενική ομολογία θεωρούν ότι είναι στο μια κορυφή του Παριάδρη, πήγα και αντίκρισα τη θάλασσα από εκεί. Και εκεί, η Μύριοι, υπάρχει ένα μέλι στην περιοχή, οι πρόγονοί μας το έλεγαν το παλαλόν το μέλ, δηλαδή το τρελό μέλι, το οποίο βγαίνει από την αζαλέα την ποντική, από τα άνθη της αζαλέας της ποντικής, έχει μία δόση δηλητηρίου. Αν φας μια κουταλιά, ίσως είναι και ευεργετικό, άμα φας 5 ζαλίζεσαι και μπορεί να πάθεις και δηλητηρίαση. Όταν πήγαν λοιπόν εκεί, μετά το θάλατα, βρήκαν Έλληνες φυσικά, τους έδωσαν μέλι, δεν τους είπαν πιθανόν τις παρενέργειες. Οι άνθρωποι μετά από μήνες πολέμων έφαγαν το μέλι και λέει έτρεχαν μεθύοντες, λέει ο Ξενοφόντας. Προηγήθηκαν όμως οι πόλεμοι με τους Καρδούχους και τους αναφέρει ο Ξενοφόντας έθνος πολεμικών, οι Καρδούχοι. Αυτοί είναι λοιπόν, όταν ήταν οι Καρδούχοι στην περιοχή, οι Τούρκοι, τέλος πάντων όσοι κατάγονται από τους Τούρκους που ήρθαν, ήταν κάμια 13.000 χιλιόμετρα μακριά. Εντάξει. Και τώρα θέλουν να αποδείξουν στους Κούρδους ότι δεν είστε Κούρδοι, λέει είστε ορεινοί Τούρκοι, αυτά τους λέγανε. Και ότι το όνομα Κούρτ βγήκε επειδή περπατούσατε πάνω στα χιόνια και τα χιόνια κάνουν Κούρτ, σας έμεινε το Κούρτ. Τούρκοι είστε, τέτοια τους έλεγαν τους ανθρώπους. Τα έχω ακούσει αυτά με τα αυτιά μου. Και οι Άγγλοι βασικά ήταν αυτοί που έπαιξαν ρόλο, και οι Γάλλοι, η συμφωνία του Σάιξ-Πικό, χώρισαν τους ανθρώπους σε 4 κράτη. Και τα κράτη φτιαχτά, και αν δείτε τους χάρτες και στην Αφρική, αλλά δεν μιλάμε για την Αφρική τώρα, στην Αραβική Χερσόνησο και στην Μέση Ανατολή, τα περισσότερα σύνορα είναι με χάρακα πάνω στο χάρτη. Κάθισαν δηλαδή ο Σάιξ και ο Πικό και χάραξαν τα χάρτη και το χάρτη, τα σύνορα, και άφησαν ιδιαίτερα για τους Κούρδους τη μισή φατρία στην Τουρκία, τη μισή στη Συρία. Και μέχρι πριν από τον πόλεμο τον εμφύλιο στη Συρία, είχαν σύρματα και πήγαιναν οι άνθρωποι, έβλεπαν τα ξαδέρφια τους, τα αδέρφια τους έμειναν νησί από εδώ, οι άλλοι από εκεί, και πήγαιναν και μέσα από τα σύρματα έπιαναν τα χέρια τους και προσπαθούσαν. Μια φορά το χρόνο επιτρεπόταν, άνοιγαν τα σύνορα και αγκαλιαζόντουσαν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι χώρισαν ένα έθνος. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έγινε με αυτό το έθνος αυτά τα 100 χρόνια και γιατί ένας νέος κόσμος ανοίγεται μπροστά μας. Λοιπόν, πρόκειται λοιπόν για το κουρδικό έθνος, τους Καρδούχους του Ξενοφόντα. Η μοίρα αυτού του έθνους δεν άλλαξε επί έναν αιώνα και τα δικαιώματά τους καταπατήθηκαν από τα κράτη στα οποία τους καταδίκασαν Άγγλοι και Γάλλοι να υπηρετούσαν τα κράτη αυτά. Πρόκειται για ένα έθνος 40 εκατομμυρίων ανθρώπων, το μεγαλύτερο έθνος στον κόσμο χωρίς το δικό τους κράτος, οι Κούρδοι. Την ιστορία του Κουρδιστάν και των Κούρδων μπορείτε να τη διαβάσετε στο βιβλίο που μετέφρασα και με άλλους φίλους, «Η ανατομία του πολέμου του Κουρδιστάν» του Μουράτ Καραγιλάν. Το 1992, μετά την επιχείρηση καταιγίδα της ερήμου, οι Κούρδοι του Νοτίου Κουρδιστάν, του Βορείου Ιράκ δηλαδή, απέκτησαν de facto αυτονομία με τη βοήθεια κυρίως των ΗΠΑ, η οποία αυτονομία κατοχυρώθηκε με το Σύνταγμα του Ιράκ που ψηφίστηκε το 2005, το οποίο Σύνταγμα αναγνώρισε την ίδρυση του αυτόνομου κουρδικού κράτους, το οποίο λειτουργεί από το 2005 μέχρι σήμερα. Το 2001, το 2011 ξεκίνησε η λεγόμενη Αραβική Άνοιξη στη Συρία, η οποία οδήγησε στην τριχοτόμηση της χώρας.
στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη ποταμού, στην οποία κατοικούν Κούρδοι, Άραβες, Ασσύριοι και Αρμένοι, από το 2014, 10 χρόνια κλείνουν σήμερα, που ξεκινάει η συνεργασία των Κούρδων της Συρίας με τη ΣΥΠΑ με στόχο την καταπολέμηση του Ισλαμικού κράτους. Θυμάστε τι έγινε στην πόλη Κομπάνη τότε. Δημιουργούνται de facto δομές ενός αυτόνομου κράτους, το οποίο λειτουργεί αυτά τα τελευταία 10 χρόνια μέχρι και σήμερα, εφαρμόζοντας, προσέξτε, μακράν το πιο δημοκρατικό σύστημα από όλες τις χώρες της περιοχής. Όταν λέω όλες, εννοώ όλες. Η διοίκηση μοιράζεται σε γυναίκες και άντρες, ισότιμα και ισόποσα. Όλοι οι λαοί απολαμβάνουν απόλυτης ελευθερίας και κάνουν χρήση των δικαιωμάτων τους. Όλοι οι λαοί, δεν έχει ξαναγίνει αυτό σε καμία χώρα. Και φυσικά προσπαθούν με πρωτοποριακούς τρόπους για τα δεδομένα της εποχής να αναπτύξουν τους πρωτοπαραγωγικούς πόρους και να τους μοιράσουν κατά το δυνατόν δίκαια. Επαναλαμβάνω, είναι ένα εγχείρημα που εκτιμώ ότι κάποια στιγμή οι σχολές της πολιτικής επιστήμης θα το μελετήσουν, αν δεν το μελετούν ήδη. Ο πόλεμος που είναι σε εξέλιξη στη Μέση Ανατολή και η εμπλοκή του Ιράν σε αυτόν, μέσω της υποστήριξης που παρέχει στους λεγόμενους πληρεξούσιους η Τεχεράνη, δηλαδή τη Χαμάς, τη Χεσβολάχ, τους Χούθι και τους πολιτοφύλακες του Ιράκ, προκαλεί σοβαρά προβλήματα στο Ισραήλ, το οποίο ψάχνει τρόπους να απαντήσει και να πληρώσει σε εισαγωγικά την Τεχεράνη με το ίδιο νόμισμα. Το Ισραήλ, αναζητώντας τους δικούς του πληρεξουσίους, βρήκε στο χάρτη τις εθνότητες που αδικήθηκαν από τα σύνορα που χαράχτηκαν μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Έτσι ανακάλυψε σε εισαγωγικά ο νέος Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ, Γιδεών Σαάρ, ανακάλυψε τους Κούρδους, τους Δρούζους, ο οποίος αναλαμβάνοντας τα καθήκοντά του είπε τα εξής: ο κουρδικός λαός είναι ο μεγαλύτερος λαός της περιοχής που δεν έχει αποκτήσει πολιτική ανεξαρτησία και κράτος. Παρότι στη Συρία έχει αποκτήσει de facto αυτονομία και στο Ιράκ το καθεστώς αυτονομίας του στο βόρειο τμήμα της χώρας αναγνωρίζεται από το Ιρακινό Σύνταγμα. Αυτά που σας είπα. Την ίδια στιγμή ο κουρδικός λαός υφίσταται την καταπίεση και την επιθετικότητα από το Ιράν και την Τουρκία. Ο κουρδικός λαός είναι φυσικός σύμμαχος του Ισραήλ και πρέπει να του τίνουμε χείρα βοηθείας. Εάν, εγώ σας είπα δεν παίζω ούτε χαρτιά ούτε στοιχήματα, αλλά αν μου λέγατε πριν από 10 μέρες βάλε 1.000 ευρώ, παίξε ένα στοίχημα και εμείς θα σου δώσουμε 1 εκατομμύριο. Εμείς λέμε ότι θα πει ο Ισραηλινός αυτά τα λόγια προς εσωτερικών, αν τα πει θα κερδίσουμε τα 1.000 ευρώ. Αν δεν τα πει θα πάρεις το εκατομμύριο. Εγώ λοιπόν θα έλεγα ναι, βάζω τα 1.000 ευρώ και θα έχανα το στοίχημα, γιατί τελικώς τα είπε. Δηλαδή δεν έδινα ούτε μία ούτε 1.000 στο εκατομμύριο, τέλος πάντων. Μία της 1.000 δεν έδινα μία πιθανότητα στις 1.000 να πει αυτές τις λέξεις. Και όμως τις είπε και θεωρώ ότι είναι εξαιρετικά σημαντικές, όχι μόνο επειδή είπε αυτός ο Υπουργός Εξωτερικών αυτά τα λόγια, επειδή ακολούθησε η δήλωση του Νετανιάχου, δηλαδή το διάγγελμα που σας είπα στη χθεσινή εκπομπή στον Ιρανικό λαό που είπε θα ελευθερωθείτε. Τι σημαίνει θα ελευθερωθεί ο Ιρανικός λαός? Θα ελευθερωθούν και οι Κούρδοι. Τι σημαίνει αυτό? Τρίτο αυτόνομο κουρδικό κράτος. Και ποιος έχει σειρά παρακαλώ? Μια και έρχονται τα Χριστούγεννα. Din, dan, don. Εντάξει, οι καμπάνες θα χτυπήσουν. Για να δούμε παρακάτω. Όσον αφορά τη χείρα βοηθείας, ο Γιδεών Σαάρ διευκρίνησε το είδος της βοήθειας που οφείλει το Ισραήλ να προσφέρει στους Κούρδους. Εισαγωγικά, πρέπει να του προσφέρουμε τον κουρδικό λαό χέρι βοήθειας
και να ενδυναμώσουμε τις σχέσεις μας μαζί του, με τον κουρδικό λαό, σε πολιτικό επίπεδο και σε επίπεδο ασφαλείας. Το πολιτικό επίπεδο είναι και το διπλωματικό, εντάξει, μπορεί να βγαίνουν στα διάφορα διεθνή, στα διεθνή βήματα, φόρα, πώς τα λένε ελληνικά δεν ξέρω, και να λένε καταπιέζουν τους Κούρδους. Αυτό είναι το διπλωματικό και το πολιτικό. Ασφαλείας τι σημαίνει αυτό? Ότι θα τους δώσουν όπλα, θα τους δώσουν πληροφορίες? Τι σημαίνει αυτό? Μεγάλες κουβέντες, υπό την προϋπόθεση ότι θα γίνουν πράξη, έτσι. Αλλά εδώ και τις δηλώσεις μετράμε σε αυτή την εκπομπή. Από εκεί ξεκινάμε και μετά πάμε στην πράξη. Λοιπόν, ενώ το Ισραήλ χαρακτηρίζει τους Κούρδους ως φυσικό σύμμαχο, η τοποθέτηση από τον νεοκλεγμένο πρόεδρο των ΗΠΑ, Ντόναλντ Τραμπ, του Μάικ Ρούμπιο στη θέση του Υπουργού Εξωτερικών, του Γουόλς στη θέση στο Συμβούλιο Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, του Αλουνού που είπαμε χθες στο Υπουργείο Άμυνας, και τώρα μια γυναίκα στην CIA, και οι τέσσερις έχουμε δηλώσεις στα χέρια μας. Τώρα επειδή είμαι εκτός θα τις βάλω τις δηλώσεις όλες, θα τις δείτε. Δηλώσεις οι οποίες είναι και υπέρ των Κούρδων και εναντίον της Τουρκίας, και πολλές φορές κάποιοι εξ αυτών έχουν δηλώσει και υπέρ της Κύπρου και υπέρ της Ελλάδας. Αυτά λοιπόν. Έχουμε τη δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών του Ισραήλ. Έχουμε τη δήλωση του Νετανιάχου προς το λαό. Καλά, τα βρυσίδια που πέφτουν μεταξύ Ερντογάν και Νετανιάχου τα ξέρουμε, τα έχουμε πει εδώ πέρα μήνες. Και έχουμε και αυτές τις τοποθετήσεις. Προσέξτε, δεν γνωρίζω εάν οι τοποθετήσεις γίνονται για αυτό το σχέδιο, μπορεί να είναι και τυχαίες. Είτε γίνονται για αυτό το σχέδιο, είτε είναι τυχαίες. Στο συγκεκριμένο θέμα οι άνθρωποι αυτοί κατά τεκμήριον θα εκφράσουν τις απόψεις που εξέφρασαν και χθες και προχθές. Δεν λέω ότι δεν υπάρχουν και άλλες απόψεις στο State Department, υπάρχουν και φιλότορκοι, καρατσεκαρισμένοι, οι οποίοι ίσως τα έχουν πάρει και από την Τουρκία. Ξέρω διπλωμάτη που τα πήρε χοντρά. Αμερικανό, και απορώ πως δεν τον έχουν χώσει μέσα οι Αμερικανοί. Το FBI τι κάνει? Παρεμπιπτόντως, το FBI συνέλαβε προχθές κάπου στην Ταϊλάνδη, κάπου εκεί, συνέλαβε ένα στέλεχος της CIA, επειδή ήταν αυτός που διέρευσε το σχέδιο του Ισραήλ να απαντήσει στο Ιράν, θυμάστε τότε που καθυστέρησε. Εν πάση περιπτώσει, πιάσαν αυτόν. Το FBI δεν μπορεί να πιάσει τον πρέσβη που ήταν εδώ στην περιοχή και τα πήρε από τους Τούρκους? Πεντακάθαρα. Για ψάξτε το να δείτε. Λοιπόν, άρα όλοι αυτοί που είπαμε έχουν δηλώσει την άποψη ότι οι ΗΠΑ πρέπει να παραμείνουν στο πλευρό των Κούρδων στη βορειοανατολική Συρία, και όλα αυτά δημιουργούν συνθήκες που είναι πιθανόν να οδηγήσουν στην αυτονομία των Κούρδων, πρώτα στο Ιράν και στη συνέχεια στην Τουρκία. Σε περίπτωση που επαληθευτούν τα παραπάνω, μιλάμε, γιατί εδώ τώρα πρέπει να κάνω μια άλλη αναφορά για το τουρκικό κράτος, για κοσμογονικές αλλαγές στην περιοχή μας, που αλλάζουν τα δεδομένα, αλλάζουν τον χάρτη των ισορροπιών στην περιοχή και δημιουργούν ευνοϊκές συνθήκες για την αντιμετώπιση της τουρκικής απειλής από την Κύπρο και από την Ελλάδα. Επαναλαμβάνω, σας το έχω πει τόσες μέρες, αλλά τώρα κάναμε πλέον και την ανάλυση μας, πιο αναλυτικά δεν γίνεται. Πιο σημαντικά αυτά που για την Ελλάδα και την Κύπρο είναι αυτά που συμβαίνουν στην περιοχή, ιδιαίτερα στην γεωγραφική περιοχή που λέγεται Κουρδιστάν. Για την Τουρκία, εάν ποσοτικοποιήσουμε την απειλή όπως την αντιλαμβάνεται ή και τις επιδιώξεις όπως τις αντιλαμβάνεται η Άγκυρα, το 99% είναι στην περιοχή, τη γεωγραφική περιοχή του Κουρδιστάν, και το 1% είναι στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Και εάν κατορθώσει να ξεπεράσει όλα αυτά, να ενσωματώσει τους Κούρδους, να τους πάρει μαζί της, τότε θα έχουμε αντιστροφή και το 99% θα είναι Κύπρος και Ελλάδα. Και αντιλαμβάνεστε πόσο δυσκολότερα θα γίνουν τα πράγματα για να αντιμετωπίσουμε την τουρκική απειλή. Να σας πω κάτι. Το Ισραήλ
Και τα λόγια που είπε ο Υπουργός Εξωτερικών του Ισραήλ δεν είναι τυχαία. Αυτά έχουν επεξεργαστεί από επιστήμονες, από αναλυτές, από ανθρώπους οι οποίοι έχουν λιώσει παντελόνια να παρακολουθούν τα δεδομένα στην περιοχή. Και ήρθε η ώρα, απλά ήρθε η ώρα τώρα να πάρουν και οι συνθήκες, να πάρουν αυτή τη θέση. Άρα, και επειδή και εμείς νιώσαμε παντελόνια από το 1990 να παρακολουθούμε νυχθημερών αυτή την ιστορία, το ξαναλέω, το 99% του ποσοτικοποιημένου ενδιαφέροντος, αλλά και τις απειλές που νιώθουν ότι προέρχεται η Τουρκία από αυτή την περιοχή, οι Τούρκοι ότι προέρχεται από αυτή την περιοχή, το 99% είναι εκεί και το 1% είναι εκεί προς η Ελλάδα. Εάν λοιπόν πάει ανάποδα, τότε το 99% θα έρθει προς τα δω. Γιατί λοιπόν το Ισραήλ τους χαρακτήρισε φυσικούς συμμάχους? Διότι ανέλυσαν τα δεδομένα. Και ξέρω ότι από τη δεκαετία του 60 βοηθάει το Ισραήλ κάποιους Κούρδους, δεν θέλω να πω παραπάνω. Και δεν τους βοηθάει γενικώς, εννοώ και ειδικώς τους βοηθούσε και τους βοηθάει. Τώρα λοιπόν έστρεψε, άνοιξε το φακό και λέει θα βοηθήσω τους πάντες. Για τους ίδιους λόγους που οι Κούρδοι χαρακτηρίζονται ως φυσικός σύμμαχος του Ισραήλ, για τους ίδιους λόγους οι Κούρδοι πρέπει να χαρακτηριστούν, είναι φυσικός σύμμαχος της Κύπρου και της Ελλάδας. Στην Κύπρο, εδώ να το πούμε, επειδή είναι ακόμα οι πληγές πάνω στο σώμα της Κύπρου, την εντύπωση αυτή την έχουν και δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Στην Ελλάδα, μετά την προδοσία ενός συμμάχου, φυσικού συμμάχου που ήταν ο Οτζαλάν, το πολιτικό σύστημα συμπεριφέρεται με τρόπο που δεν εξυπηρετούνται τα εθνικά μας συμφέροντα. Και αυτή τη στιγμή δείχνουμε ότι ο σύμμαχός μας είναι η Τουρκία και ότι είναι εχθρός μας οι Κούρδοι. Αφού δεχθήκαμε, άκουσον, ο Φιντάν να έρθει στην Αθήνα και να πει να γίνει πιο αποδοτική η συνεργασία μας για να αντιμετωπίσουμε την τρομοκρατία των Κούρδων. Άκουσον. Τι να πω τώρα, μετά είναι να μην σου ανεβαίνει η πίεση και να πηγαίνει στα ουράνια. Τέλος πάντων. Σε περίπτωση που επαληθούν τα παραπάνω λοιπόν, μιλάμε για κοσμοανικές αλλαγές, τα είπαμε αυτά. Η Αθήνα έχει αντιληφθεί ποιο στρατόπεδο πρέπει να επιλέξει ή θα συνεχίσει να ζητιανεύει την κατανόηση της γενοκτώνου Τουρκίας, συμμαχώντας με τους μηχανισμούς του τουρκικού κράτους εναντίον των Κούρδων? Και όποιος κατάλαβε. Τώρα, αυτά λοιπόν ήθελα να πω για αυτή τη νέα σελίδα που ανοίγει, ένας νέος κόσμος ανοίγεται μπροστά μας. Σαν σήμερα ιδρύθηκε το ψευδοκράτος και είναι ένα σημαντικό ζήτημα, σταθμός στην ιστορία της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθότι δεν κατορθώσαμε το ψευδοκράτος να το αντιμετωπίσουμε, να βρεθεί μια λύση δηλαδή για το Κυπριακό. Πριν κάνουμε μια αναφορά, έγραψε ο Μάριος Ευρυδιάδης ένα άρθρο για το θέμα, ο οποίος υπηρετώντας τις ΗΠΑ ως ακόλουθος τύπου της πρεσβείας της Κυπριακής Δημοκρατίας, τότε, επί των ημερών του έγινε αυτό όσο ήταν εκεί, και έχει πληροφορίες, τις αναφέρει στο άρθρο, θα κάνουμε μια αναφορά μετά. Απλά θέλω να σας πω ότι δημοσιοποιήθηκαν από την Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών τα δελτία πληροφοριών, ημερήσια δελτία πληροφοριών των εξελίξεων περί την Κύπρο. Ήταν οι 60 μέρες, νομίζω 60, ναι, που προηγήθηκαν του πραξιοποιήματος και μετά μέχρι τον δεύτερο Αττήλα. Καταρχάς υπάρχει προβληματισμός. Η Υπηρεσία Πληροφοριών μέχρι στιγμής δεν έχει δημοσιοποιήσει κανένα απόρριτο έγγραφο, εξ όσων γνωρίζω. Ήταν εκτός και από κάποιες διαρροές, αλλά έτσι επίσημα, τώρα δόθηκαν επίσημα.
έχω κάτι στο νου μου, αλλά δεν θα ήθελα να το μοιραστώ μαζί σας ακόμα, γιατί υπάρχουν λόγοι. Θα δούμε για ποιο λόγο το έκανα. Πάντως αυτό που αποδεικνύεται είναι ότι η υπηρεσία πληροφοριών καταρχάς ήξερε τα πάντα, μέχρι τι γινόταν στην Κεσάρια, στον Πόλο, εκεί που ήταν οι καταδρομές, στην 39 Μεραρχία, ήξερε τα πάντα για την εισβολή. Αποδεικνύεται δηλαδή η προδοσία, αλλά και οι ευθύνες των πολιτικών στο δεύτερο Αττήλα. Τέλος πάντων, κάτι θα κάνουμε γι' αυτό, πιθανόν να δούμε το επόμενο διάστημα κάτι με ερμηνευτικά σχόλια το επόμενο διάστημα, ένα πόνημα για αυτές τις αναφορές, τα ημερήσια δελτία πληροφοριών. Και για όσους ασχέτως των λαθών που έγιναν στο παρελθόν, αλλά δεν ήταν λάθη της υπηρεσίας πληροφοριών, ήταν λάθη των κυβερνήσεων που έδιναν την αποστολή. Αποδεικνύεται ότι η υπηρεσία πληροφοριών εκείνο το διάστημα και τώρα, όταν δεν βάζουν εμπόδια οι πολιτικοί, κάνει εξαιρετικά καλά τη δουλειά της. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε με το πραξικόπημα, διότι πραξικόπημα ήταν το 1983, τις 14 Νοεμβρίου που ιδρύθηκε το ψευδοκράτος. Καταρχάς να πούμε το εξής. Η Ελλάδα βγήκε από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ μετά τον δεύτερο Αττήλα. Η άποψή μου είναι ότι ήταν μια όχι μόνο άστοχη ενέργεια, χωρίς νόημα δηλαδή, και θα σας εξηγήσω γιατί, αλλά ήταν και εθνικά επιζήμια, την πληρώνουμε μέχρι σήμερα. Δηλαδή, το ΝΑΤΟ, υπό ποια έννοια θα μπορούσε ή θα έπρεπε, με βάση το καταστατικό του, να επέμβει στην Κύπρο. Η Κύπρος ήταν μια χώρα που δεν ήταν μέρος του ΝΑΤΟ, από πουθενά δεν προκύπτει ότι θα μπορούσε να παρέμβει. Αυτός που θα έπρεπε να παρέμβει ήταν η Ελλάδα. Επειδή δεν παρενέβη η Ελλάδα, βγήκε από το ΝΑΤΟ. Δηλαδή, πυροβολήσαμε τα πόδια μας. Γιατί το ΝΑΤΟ, και δεν μιλάω τώρα, δεν υπάρχει καμία ιδεολειψία για τα ζητήματα αυτά, προσπαθούμε να προσεγγίζουμε τα θέματα με όση αντικειμενικότητα μπορούμε. Μέχρι τότε, από ό,τι μου λένε και οι πτεράρχοι και οι ναύαρχοι, ο αρχηγός του ΓΕΝ είχε δύο καπέλα, εθνικό και νατοϊκό, και ο αρχηγός του ΓΕΑ το ίδιο. Όσον αφορά τον αρχηγό του ΓΕΑ, η Ελλάδα, ο Έλληνας αρχηγός του ΓΕΑ είχε τον έλεγχο του εναέριου χώρου στο Αιγαίο. Όταν βγήκαμε από το ΝΑΤΟ, αυτά τα καθήκοντα μετατέθηκαν στην Νάπολη και δεν το ξαναπήραμε ποτέ. Και τότε άρχισαν να μπουκάρουν οι Τούρκοι στο Αιγαίο. Μέχρι τότε δεν υπήρχε ούτε μία παραβίαση στο χρόνο. Και κάποια στιγμή που παραβίασε ένας Τούρκος, ο αρχηγός ΓΕΑ, νομίζω, είπε ότι θα καταρρίψω, μου τα λέει ο Μπαλές, ο πτέραρχος Μπαλές, και ήρθε εδώ ο στρατηγός από την Νάπολη και δεν ξαναπέταξε Τούρκος. Αλλά μετά την αποχώρησή μας, είδατε τι έγινε, σουρωτήρι το Αιγαίο. Υπάρχουν απόψεις στην Τουρκία που λένε ότι η Χούντα του Ευρέν 12 Σεπτεμβρίου του 1980 έγινε για έναν και μοναδικό λόγο. Όταν λοιπόν βγήκαμε από το ΝΑΤΟ, θυμάστε το Ρότζερς, ήθελε να ξαναβάλει την Ελλάδα και το ήθελαν και οι κυβερνήσεις. Όμως έβαζε βέτο η Τουρκία. Δηλαδή οι πολιτικοί σου λέγεται δεν την ξαναβάλουμε τώρα, αφού εμείς μας άνοιξε την πόρτα και κάνουμε πράξη τα σχέδια που είχαμε για το Αιγαίο. Λένε λοιπόν Τούρκοι αναλυτές ότι δημιουργήθηκε με στημένα παιχνίδια
Έβαλαν δηλαδή τους γκρίζους λύκους να χτυπάνε τους φοιτητές στο αριστερό κίνημα, να δημιουργηθεί η εντύπωση ότι υπάρχει κομμουνιστική απειλή, που δεν υπήρχε, όλα ήταν υπό απόλυτο έλεγχο, να έρθει η Χούντα του Ευρέν, που ήδη είχε συμφωνήσει με τους Νατοικούς να άρει το βέτο, και έτσι η Ελλάδα μπήκε με δυσμενείς όρους ξανά, μετά τη Χούντα του Ευρέν, μπήκε στο ΝΑΤΟ. Όμως το 1981 είχαμε στην Ελλάδα μία αλλαγή κυβέρνησης, η οποία αυτή η κυβέρνηση, καταρχάς είχαμε είσοδο της Ελλάδας στην ΕΟΚ, κάτι που σήμανε καμπανάκι στην Άγκυρα. Η Άγκυρα δεν μπορούσε να μπει στην ΕΟΚ γιατί το ευρωπαϊκό κεκτημένο προέβλεπε την αυτονομία των Κούρδων, την πολιτιστική αυτονομία, και δεν το ήθελαν αυτό, γι' αυτό δεν μπήκαν. Όμως παρόλα αυτά σήμανε καμπανάκι είσοδος της Ελλάδας στην ΕΟΚ, γιατί η Ελλάδα πλέον συμμετείχε σε ένα τραπέζι όπου λαμβάνονταν αποφάσεις κατά της Τουρκίας χωρίς να συμμετέχει η Τουρκία. Και το δεύτερο είναι ότι ο Ανδρέας Παπανδρέου ακολουθούσε μια σκληρή πολιτική έναντι της Τουρκίας και στο Κυπριακό και για τα ευρωτουρκικά. Θυμάστε το 4ο χρηματοδοτικό πρωτόκολλο που ήταν παγωμένο, μιλώ τώρα για όσοι είστε στην ηλικία μου. Εκεί λοιπόν αυτοί οι δύο παράγοντες, η Ελλάδα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που την ισχυροποίησε πολιτικά, αλλά και η στάση του Ανδρέα Παπανδρέου, συν το γεγονός ότι είχαμε, μας τα λέει ο κύριος Ευρυβιάδης αυτά, τότε πρέσβης ήταν ο Σουκρού Ελεγκτάγ, ζει ακόμα 99 χρονών. Τρομερός διπλωμάτης, είναι ο άνθρωπος που έγραψε το δόγμα των 2,5 πολέμων. Τι έλεγε αυτό? Δεν θα χάσω τον ήρμό μου, θα ξαναγυρίσω. Έλεγε ότι οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις θα πρέπει να οργανωθούν με τέτοιο τρόπο ώστε να είναι σε θέση να διεξάγουν 2,5 πολέμους. Ένα εναντίον της Ελλάδας σε 2,5 μέτωπα. Δεύτερο μέτωπο εναντίον της Συρίας και μισό μέτωπο εναντίον των Κούρδων. Να, γιατί είμαστε φυσικοί σύμμαχοι. Εν πάση περιπτώσει, 10 χρόνια πρέσβης των ΗΠΑ, άνθρωπος της Χούντας και αυτός του Ευρέν, τότε λοιπόν αυτά που είδε ως ακόλουθος τύπου Ευρυβιάδης, λέει ότι τότε ιδρύθηκε το κόμμα, τον υποχρέωσε το ΝΑΤΟ να προχωρήσει στη φιλελευθεροποίηση των Κυράν Ευρέν, ιδρύθηκε το κόμμα της μητέρας πατρίδας από τον Τουρκούτ Οσάλ, δηλαδή πέρασε στην δημιουργία νέων κομμάτων, απαγορεύοντας τους παλιούς πολιτικούς να συμμετέχουν στην πολιτική. Αυτό άλλαξε μετά το 1988. Εκεί λοιπόν, επειδή κέρδισε ο Οσάλ τις εκλογές και επειδή τον Οσάλ δεν τον εμπιστευόντουσαν, επειδή ο Οσάλ και για το Κυπριακό και για το Κουρδικό είχε τη δική του άποψη, τότε λοιπόν θεώρησαν να δημιουργήσουν ένα τετελεσμένο για αυτούς τους τρεις λόγους. Δηλαδή, είσοδος της Ελλάδας στην ΕΟΚ, Ανδρέας Παπανδρέου σκληρή στάση της Τουρκίας στο Κυπριακό και η έλευση του Οσάλ. Επειδή φοβόντουσαν ότι ο Οσάλ θα μπορούσε να ακολουθήσει μία ρηξικέλευτη πολιτική στο Κυπριακό, του δημιούργησαν το τετελεσμένο με την ίδρυση του κράτους, του ψευδοκράτους της του Δουβουκού, και έτσι τον έφεραν πρώτο τελεσμένο. Παρεμπιπτόντως, παρόλα αυτά, ο Οσάλ έκανε βήματα, για αυτά θα μιλήσουμε κάποια στιγμή. Ο ηθήνων νους του ανοίγματος της μέχρι τότε κλειστής τουρκικής οικονομίας ήταν ο Αντνάν Καχβετζή, ένας ελληνόφωνος από το πενταχώρι των Σουρμένων, από τον Μπέσκιο η πενταχώρη των Σουρμένων, μία καταπληκτική μορφή, μια διάνοια, όπου πήγε στην Τουρκία και στην Αμερική παντού τελείωσε πρώτος. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος όταν έγινε βουλευτής στις πρώτες εκλογές δεν το επέτρεψαν οι στρατηγοί, δεν τον ενέκριναν. Στις δεύτερες το επέβαλε ο Οσάλ, βγήκε βουλευτής και όταν μπήκε στην Τουρκική Εθνοσυνέλευση είπε γλώσσες ομιλούμενες τα ποντιακά, ρούμτζα, και έχει μείνει ακόμα
Αυτός ο άνθρωπος λοιπόν, κάποιο νομίζω το 1992, βρέθηκε νεκρός σε αυτοκινητικό δυστύχημα με την κόρη του. Τον σκότωσε το κράτος. Και τον Οζάλ, δεν τα λέω εγώ, τα λέει, έχω στίβες με δημοσιεύματα, οι ίδιοι τα λένε, ότι τον σκότωσε το κράτος για αυτό το λόγο. Εν πάση περιπτώσει, σαν σήμερα ιδρύθηκε το ψευδοκράτος το 1983, δεν ήταν σχέδιο της στιγμής, υπήρχε το σχέδιο τη δεκαετία του 70. Τα λέει αυτά ο Μάριος Ευρυδιάδης, σαν σήμερα ιδρύθηκε και από ό,τι λένε τα δελτία πληροφοριών της Κεντρικής Υπηρεσίας Πληροφοριών τότε, ότι από το 1974 και πριν το 1974 η πολιτική του Ατήλα ήταν διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Θα το δείτε στα δελτία. Σήμερα ξέρετε τι φτάσαμε. Είναι να κλαις και να γελάς. Φτάσαμε στο σημείο να υπερασπιζόμαστε εμείς τη διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία του Ατήλα και ο Ατήλας που έχει πάει στην πολιτική των δύο κρατών. Και εκεί υπάρχει μια ερμηνεία για την πολιτική των δύο κρατών. Η ερμηνεία είναι η εξής. Η Κύπρος, αυτά θα τα δούμε τώρα, είναι και μέρος της ομιλίας μου αυτό της Κυριακάτικες. Η Ελλάδα έκανε τεράστιες διπλωματικές επιτυχίες και τη δεκαετία του 90 με την Τελωνειακή Ένωση της Τουρκίας, τότε άνοιξε ο δρόμος της Κύπρου για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και φυσικά το 2004 που η Κύπρος έγινε μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχαν προηγηθεί αποφάσεις που είχαν αποσυνδέσει την είσοδο της Κυπριακής Δημοκρατίας από τη λύση, πάλι τεράστια διπλωματική επιτυχία, και υπάρχουν άνθρωποι τώρα που δεν ζουν, Γιάννος Κρανιδιώτης, Θεόδωρος Πάγκαλος, αυτοί διαχειρίστηκαν την υπόθεση αυτή. Πάντως το γεγονός ότι η Κυπριακή Δημοκρατία μπήκε στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει δημιουργήσει ένα ανυπέρβλητο εμπόδιο, τείχος για την Τουρκία. Και αυτό, ασχέτως της πολιτικής που ακολουθεί η Αθήνα τώρα, που έχει αποσυνδέσει, όσο και να θέλει να αποσυνδέσει τα ελληνοτουρκικά από το κυπριακό, που το κάνουν, υπάρχουν οι Βρυξέλλες, που εκεί προχθές το έκανε ο Μακρόν, θυμάστε έτσι. Το κάνει και η ίδια η Κυπριακή Δημοκρατία όσο της επιτρέπει η Αθήνα. Κατά την άποψή μου, η αλλαγή της πολιτικής των δύο κρατών από πλευράς της Τουρκίας σχετίζεται ακριβώς με αυτή την κατάσταση. Η Τουρκία θέλει να δημιουργήσει τετελεσμένο, να αναγνωριστεί το ψευδοκράτος, και αν ό,τι διπλωματικό κόστος θα είναι να πληρώσει και πολιτικό θα το πληρώσει, αλλά αν αναγνωριστεί διεθνώς το ψευδοκράτος, από εκεί και μετά θα αφαιρηθούν από την Κυπριακή Δημοκρατία, τότε δεν έχει κανένα πρόβλημα να αναγνωρίσει η Τουρκία, αν λυθεί, και θα αφαιρεθούν ή μάλλον θα εξαλειφθούν τα εμπόδια από Λευκωσία και από Αθήνα που συνιστά το άλυτο κυπριακό πρόβλημα, και πλέον θα μπορέσει η Τουρκία να διαχειριστεί από διαφορετική θέση, ας πούμε σχετικής ισχύως, τα ευρωτουρκικά. Είναι λίγο δύσκολο και ελαφρώς ανεπεξέργαστο αυτό που σας είπα, όμως εκτιμώ ότι αυτός είναι ο λόγος που η Τουρκία, και ίσως και το λέω και για πρώτη φορά αυτό. Λοιπόν, αυτά, έχουμε και άλλα πράγματα, αλλά δεν έχουμε χρόνο να τα αναλύσουμε. Μόνο θέλω να πω δυο λόγια λίγο για τις εξελίξεις στις ΗΠΑ. Διαβάζω ότι ο Υπουργός Άμυνας έχει πάρει λίστες, καταλόγους, ας τη λίστα, βγάλτε την, έχει πάρει καταλόγους στα χέρια του ανθρώπων που έχει ευνοήσει, έχει προτείνει να προαχθούν ο Μάρκ Μίλι, ο προηγούμενος πριν τον Όστιν, αρχηγός του ΓΕΘΑ. Αυτός λοιπόν έγραψε ένα βιβλίο στο οποίο χαρακτηρίζει φασίστα τον Τραμπ, και το έκανε και προεκλογικά αυτό. Τώρα τι έκανε ο Τραμπ? Είπε στον νέο Υπουργό Άμυνας, λοιπόν, πάρε λοιπόν όσοι ήταν συνεργάτες του, όσους έκανε προαγωγή, όσους έδωσε καλές θέσεις,
και θα τους οδηγήσει σε απόλυση, όχι καμιά μετάθεση όπως εμείς στέλναμε τους ανεπιθύμητους στο σουφλί, ξέρω εγώ, πάνω στο δημότικο ή και σε κανένα εξερονήσει. Όχι, θα απολυθούν. Αυτό έχω και ένα άλλο άρθρο του Μιχάλη Ψήλου που λέει ποιους άλλους σκέφτεται να απολύσει. Δεν αμφιβάλλω ότι υπάρχουν στον κρατικό μηχανισμό και στην Ελλάδα και στις ΗΠΑ υπάρχουν και υπηρεσίες και πρόσωπα είτε που περισσεύουν είτε που δεν αξίζουν να υπηρετούν. Όμως ο τρόπος με τον οποίο σκέφτεται να κάνει αυτές τις αλλαγές είτε με τον Μάσκ είτε με τον Υπουργό Άμυνας, σκέφτεται να καταργήσει το FBI, έτσι, με τον τρόπο που θα επιχειρεί να αναμορφώσει, αν θέλετε, το αμερικανικό κράτος, θα έλεγα ότι δεν είναι εξασφαλισμένη επιτυχία. Και εμείς το κάναμε εδώ, όταν ήρθε το Πασόκ στην εξουσία το 1981, επειδή το κράτος ήταν δεξιό, έκανε κινήσεις για να διαλύσει το δεξιό κράτος. Όμως, διαλύθηκε το δεξιό κράτος, αλλά δεν φτιάχτηκε ποτέ κράτος μετά. Διότι, και δεν μιλάω τώρα ούτε ιδεολογικά ούτε πολιτικά, προσπαθώ, διότι η Ελλάδα είχε κράτος και είχε και υπηρεσίες που λειτουργούσαν, απόδειξη είναι αυτά που σας είπα. Όταν όμως μπαίνεις ως Σταύρος σε ιαλοπολείο και δεν κάνεις τον μετασχηματισμό, τη μετεξέλιξη με τρόπο που θα εξασφαλίζει την επιτυχία, τότε πάμε σε διάλυση. Να δούμε, εμείς το δοκιμάσαμε εδώ, έφυγε το μπλε κράτος ή τέλος πάντων το μαύρο, όπως θέλετε πες το, ήρθε το πράσινο, δεν τα κατάφερε και πολύ καλά. Δεν θέλω να μηδενίσω, δεν τα κατάφερε και πολύ καλά. Η χώρα έχει μετατραπεί σε απικία χρέους, ευθύνες και τον πριν και τον τότε και τον τώρα, και σε αυτό παίζει ρόλο και η λειτουργία του κράτους. Εγώ απλά ήθελα να το σημειώσω αυτό διαβάζοντας, δεν μας πέφτει λόγος, αλλά από αυτά που συμβαίνουν στις ΗΠΑ, επειδή επηρεαζόμαστε, απλά ήθελα αυτόν τον προβληματισμό και αυτές τις σκέψεις να τις μοιραστώ μαζί σας. Λοιπόν, αυτά είχαμε για απόψε. Σκοπίμως δεν αναφέρομαι στα της Γερμανίας, γιατί δεν έχω χρόνο. Θέλει δουλειά, μελέτη τουλάχιστον 2-3 ημερών για να κατανοήσω τι ακριβώς συμβαίνει. Να διαβάσω τα κόμματα, την ιστορία των κομμάτων, τα πρόσωπα, την ανθρωπογεωγραφία, για να μπορέσω να μιλήσω γι' αυτό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, αυτά που συμβαίνουν στη Γερμανία, επειδή επηρεάζεται και η πατρίδα μας και η Κύπρος και η Ελλάδα από αυτά, είναι σημαντικά. Σας προτείνω, αν θέλετε, να τα διαβάσετε από ανθρώπους που γνωρίζουν, μέχρι να βρούμε χρόνο να μελετήσουμε για να μπορέσουμε να θίξουμε και αυτό το πολύ σημαντικό θέμα που είναι σε εξέλιξη. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι καλό βράδυ σε όλους και αύριο για πιο σημαντικά πράγματα, επιφυλάσσουμε για πιο σημαντικά πράγματα. Καλή νύχτα, να είστε όλους και όλοι καλά.